Ενώ η πλειοψηφία συζητά το παρόν, κάποιοι επενδυτές ετοιμάζονται ήδη για την επόμενη δεκαετία. Αυτό δεν είναι μεταφορά. Είναι ακριβής περιγραφή ενός συμπεριφορικού μοτίβου που τεκμηριώνεται, παρατηρείται και επαναλαμβάνεται σε κάθε μεγάλη καμπή των χρηματαγορών. Οι μεγάλοι θεσμικοί επενδυτές, τα συνταξιοδοτικά ταμεία, τα κυρίαρχα κεφάλαια, οι οικογενειακές γραφεία, οι μεγάλες εταιρείες διαχείρισης κεφαλαίων δεν αντιδρούν σε γεγονότα. Αντιλαμβάνονται κύκλους. Επαναχαρτογραφούν τα χαρτοφυλάκια τους όχι με βάση αυτό που συμβαίνει αυτή την εβδομάδα, αλλά με βάση αυτό που εκτιμούν ότι είναι πιθανό σε 5, 10, 15 χρόνια. Και όταν κοιτώ τα δεδομένα που δημοσίευσε η Netaxas Investment Managers το Νοέμβριο 2025, μια παγκόσμια μελέτη σε 515 θεσμικούς επενδυτές από 29 χώρες, βλέπω κάτι που αξίζει βαθιά ανάλυση. Οι μεγάλοι έχουν μετακινηθεί. Όχι θεαματικά. Όχι με βαρύγδουπες ανακοινώσεις. Σιωπηλά, μεθοδικά, όπως πάντα. Αλλά η ερώτηση που θέλω να εξερευνήσω σήμερα δεν είναι απλώς που πηγαίνουν, είναι γιατί πηγαίνουν εκεί. Και τι αποκαλύπτει αυτό για τους κύκλους που έρχονται. Αυτή την ερώτηση θα αφήσω ανοιχτή για μεγάλο μέρος αυτού του βίντεο. Η πλήρης απάντηση θα έρθει μετά από 30-35 λεπτά, όταν θα έχετε το πλαίσιο για να την εκτιμήσετε πλήρως. Καλώς ορίσατε στο ήσυχο κεφάλαιο. Αν είστε εδώ για πρώτη φορά, εγγραφείτε τώρα αμέσως. Ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Εγγραφείτε τώρα. Και μετά εξηγώ πώς σκέφτονται πραγματικά οι μεγάλοι επενδυτές. Πρώτο κεφάλαιο. Πώς σκέφτονται οι μεγάλοι επενδυτές και γιατί είναι θεμελιωδώς διαφορετικό. Υπάρχει ένα θεμελιώδες λάθος που κάνει η πλειοψηφία των αποταμιευτών όταν προσπαθεί να καταλάβει πώς λειτουργούν οι μεγάλοι επενδυτές. Πιστεύουν ότι οι μεγάλοι επενδυτές έχουν καλύτερες πληροφορίες. Αυτό δεν είναι λανθασμένο. Έχουν όντως πρόσβαση σε βαθύτερες αναλύσεις, σε ιδιόκτητα δεδομένα, σε ομάδες έρευνας που οι ιδιώτες δεν μπορούν να αντέξουν οικονομικά. Αλλά αυτό δεν είναι το κύριο πλεονέκτημα. Το κύριο πλεονέκτημα των μεγάλων θεσμικών επενδυτών είναι ο χρονικός ορίζοντάς τους. Ένα μεγάλο συνταξιοδοτικό ταμείο διαχειρίζεται χρήματα που προορίζονται να καταβληθούν σε συνταξιούχους σε 20, 30, 40 χρόνια. Αυτός ο χρονικός ορίζοντας αλλάζει ριζικά τη φύση των ερωτήσεων που θέτουν. Η ερώτηση ενός μικρού αποταμιευτή είναι συχνά: θα ανέβει αυτή η μετοχή τους επόμενους 6 μήνες? Η ερώτηση ενός μεγάλου θεσμικού είναι: ποια περιουσιακά στοιχεία θα είναι δομικά πιο πολύτιμα σε 10 έως 15 χρόνια από μικρομετόνο, τι είναι σήμερα, και μπορεί κανείς να τα αγοράσει σε τιμή που προσφέρει ελκυστική απόδοση σε αυτό τον ορίζοντα. Αυτή η χρονική ασυμμετρία δημιουργεί πλεονέκτημα πληροφορίας που δεν έχει καμία σχέση με την πρόσβαση σε μυστικά δεδομένα. Έχει όλη τη σχέση με την υπομονή και την ικανότητα να σκέφτεται κανείς σε μακροχρόνιους κύκλους. Στις δεκαετίες δουλειάς μου πάνω στους οικονομικούς κύκλους, έχω εντοπίσει μια παρατήρηση που μου φαίνεται θεμελιώδης. Οι τιμές των περιουσιακών στοιχείων είναι γενικά κακοί προβλέπτες του μέλλοντος βραχυπρόθεσμα. Είναι υψηλά αποτελεσματικές στην ενσωμάτωση της διαθέσιμης πληροφορίας για το βραχυπρόθεσμο. Αλλά είναι συχνά κακοί προβλέπτες μακροπρόθεσμα, επειδή οι μακροχρόνιοι κύκλοι δεν εκπροσωπούνται καλά στο σκεπτικό της πλειοψηφίας των συμμετεχόντων στην αγορά. Αυτός είναι ο χώρος στον οποίο δραστηριοποιούνται οι μεγάλοι θεσμικοί. Αυτός είναι ο χώρος όπου διαμορφώνονται οι πραγματικές ευκαιρίες. Αυτό είναι καλό σημείο για να εγγραφείτε. Ενεργοποιήστε το κουδούνι ειδοποιήσεων. Το επόμενο βίντεο αναλύει τις πρακτικές επιπτώσεις για τον Έλληνα επενδυτή με συγκεκριμένα παραδείγματα για κατανομή χαρτοφυλακίου σε 2026. Εγγραφείτε τώρα. Και μετά στους κύκλους. Δεύτερο κεφάλαιο. Οι κύκλοι και πώς επαναλαμβάνονται. Έχω περάσει την καριέρα μου μελετώντας οικονομικούς κύκλους. Όχι κύκλους μερικών τριμήνων, μακροχρόνιους κύκλους πολλών δεκαετιών που καθορίζουν η κατεύθυνση των μεγάλων κατηγοριών περιουσιακών στοιχείων σε γενιές. Υπάρχει ένας θεμελιώδης κύκλος που υπόκειται σχεδόν σε όλα τα άλλα, ο κύκλος του χρέους. Στη φάση επέκτασης, τα χρέη αυξάνονται, τα χρηματοδοτούμενα με χρέος περιουσιακά στοιχεία ανεβαίνουν, η ανάπτυξη φαίνεται αέναη. Στη φάση συρρίκνωσης, τα χρέη γίνονται υπερβολικά, τα περιουσιακά στοιχεία διορθώνονται, η ανάπτυξη επιβραδύνεται. Και κάπου σε αυτή τη φάση συρρίκνωσης, ή μετά από αυτήν, τα πραγματικά περιουσιακά στοιχεία, αυτά που δεν έχουν αντισυμβαλόμενο, που δεν εξαρτώνται από κανέναν εκδότη, ξαναγίνονται ελκυστικά. Βρισκόμαστε σε μια φάση της παγκόσμιας οικονομικής ιστορίας όπου τα δημόσια χρέη στις ανεπτυγμένες οικονομίες έχουν φτάσει ιστορικά υψηλά επίπεδα. Οι ΗΠΑ έχουν δημόσιο χρέος άνω του 120% του ΑΕΠ. Η Γαλλία ξεπερνά το 115%. Η Ιταλία πλησιάζει το 140%. Η Ιαπωνία ξεπερνά το 250%.
Αυτά τα επίπεδα δεν είναι άμεσα προβλήματα. Τα κράτη μπορούν να διαχειριστούν υψηλά χρέη για καιρό, αλλά έχουν συνέπειες για τους επερχόμενους κύκλους. Σημαίνουν ότι η ικανότητα των κρατών να τονώσουν την ανάπτυξη μέσω πρόσθετου χρέους είναι περιορισμένη. Ότι οι κεντρικές τράπεζες αντιμετωπίζουν εντάσεις μεταξύ ελέγχου πληθωρισμού και υποστήριξης ανάπτυξης. Και ότι τα περιουσιακά στοιχεία που δεν εξαρτώνται από τη φερεγγιότητα των κρατών για την αξία τους, χρυσός, παραγωγικές υποδομές, πραγματικά περιουσιακά στοιχεία, έχουν δομική μακροχρόνια λογική. Αυτό το πλαίσιο κύκλου εξηγεί σε μεγάλο βαθμό τις κινήσεις που παρατηρώ στις κατανομές των μεγάλων θεσμικών. Τρίτο κεφάλαιο. Οι θεσμικές ροές κεφαλαίων σε 2025-2026 τι δείχνουν τα δεδομένα. Η Naitaxas Investment Managers δημοσίευσε τον Νοέμβριο 2025 τα αποτελέσματα μιας παγκόσμιας μελέτης σε 515 θεσμικούς επενδυτές από 29 χώρες. Τα βασικά ευρήματα. 74% των θεσμικών επενδυτών παγκοσμίως αναμένουν διόρθωση αγορών το 2026. 49% προβλέπουν πτώση μεταξύ 10 και 20%. 25% αντιλαμβάνονται διόρθωση άνω του 20%. Τα 3/4 των μεγάλων θεσμικών παγκοσμίως αναμένουν σημαντική διόρθωση το 2026. Αυτό είναι αξιοσημείωτο για διάφορους λόγους. Πρώτον, γιατί η πρόβλεψη διόρθωσης δεν συνεπάγεται αδράνεια. Οι μεγάλοι επενδυτές δεν μετατρέπονται σε πλήρη ρευστότητα όταν αναμένουν διόρθωση. Επαναχαρτογραφούν τα χαρτοφυλάκια τους προς περιουσιακά στοιχεία που αντέχουν καλύτερα σε φάσεις διόρθωσης, ή προς περιουσιακά στοιχεία των οποίων η αποτίμηση θα μειωθεί αρκετά για να προσφέρουν ελκυστικά σημεία εισόδου. Οι θεσμικοί επενδυτές προβλέπουν αύξηση κατανομής σε ασιατικές 90% και ευρωπαϊκές μετοχές, ενώ εκδηλώνεται κάποια αποστροφή έναντι των αμερικανικών μετοχών 76%. Τα ιδιωτικά περιουσιακά στοιχεία συνεχίζουν να κατέχουν κεντρική θέση. 64% εκτιμούν ότι προσφέρουν ανώτερο δυναμικό απόδοσης από τις εισηγμένες αγορές. 76% μειώνουν αμερικανικές μετοχές. 90% αυξάνουν ασιατικές. 64% προτιμούν ιδιωτικά περιουσιακά στοιχεία από εισηγμένες αγορές. Αυτό δεν είναι οριακή κίνηση. Είναι σημαντική γεωγραφική και δομική επανατοποθέτηση. Και έχει λογική κύκλου. Οι αμερικανικές μετοχές έχουν σημαντικά υπεραποδώσει τις παγκόσμιες αγορές για περισσότερο από μια δεκαετία. Μια στροφή προς Ευρώπη και Ασία αντιστοιχεί στην παρατήρηση ότι οι σχετικές αποτιμήσεις είναι πολύ πιο ελκυστικές σε αυτές τις περιοχές. Τέταρτο κεφάλαιο. Ο χρυσός ως σήμα κύκλου. Ο χρυσός είναι ένα από τα πιο παρεξηγημένα περιουσιακά στοιχεία στη σύγχρονη χρηματοοικονομική συζήτηση. Πολλοί τον βλέπουν ως αρχαϊκό, ένα κατάλοιπο από εποχές πριν τα σύγχρονα τραπεζικά συστήματα. Αλλά η συμπεριφορά των κεντρικών τραπεζών δείχνει κάτι διαφορετικό. Οι κεντρικές τράπεζες σε όλο τον κόσμο, Κίνα, Ινδία, Τουρκία, Πολωνία, πολλές άλλες, συσσωρεύουν χρυσό με ρυθμό που δεν είχε παρατηρηθεί εδώ και δεκαετίες. Αυτός ο ρυθμός αγορών παραμένει ιστορικά υψηλός για 3 συναπτά χρόνια. Γιατί οι κεντρικές τράπεζες είναι οι πιο ενημερωμένοι θεσμικοί παίκτες στον κόσμο σχετικά με τα κυρίαρχα χρέη και τους νομισματικούς κινδύνους. Και όταν οι εκδότες νομίσματος αγοράζουν ένα περιουσιακό στοιχείο που δεν εξαρτάται από κανέναν εκδότη, αυτό είναι ένα σήμα ότι ακόμα και τα πιο καλά ενημερωμένα ιδρύματα αντισταθμίζουν έναντι συστημικών κινδύνων στον κύκλο χρέους. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο χρυσός είναι πάντα καλή επένδυση. Σε περιόδους υψηλής οικονομικής ανάπτυξης και ισχυρής εμπιστοσύνης στα νομισματικά συστήματα, ο χρυσός μπορεί να υποαποδίδει. Αλλά σε περιόδους αβεβαιότητας για τη βιωσιμότητα του δημόσιου χρέους και την αξιοπιστία των κεντρικών τραπεζών, αυτή η δεύτερη περίοδος περιγράφει καλύτερα το σημερινό κλίμα. Ο χρυσός ως συστατικό σταθεροποίησης χαρτοφυλακίου, σε επίπεδα 5 έως 15% ανάλογα με το προφίλ κινδύνου, είναι κάτι που οι μεγάλοι θεσμικοί έχουν ήδη ενσωματώσει. Πέμπτο κεφάλαιο. Ενέργεια ως δομικό θέμα. Η ενέργεια είναι ένα από τα πιο διαρκή επενδυτικά θέματα που γνωρίζω, γιατί συνδέεται θεμελιωδώς με κάθε άλλη οικονομική δραστηριότητα. Καμία βιομηχανία, καμία υπηρεσία, καμία τεχνολογική πρόοδος δεν είναι δυνατή χωρίς ενέργεια. Και η ενέργεια περνά από μια δομική μετάβαση χωρίς προηγούμενο. Η αποκαρβονοποίηση της παγκόσμιας οικονομίας δημιουργεί κολοσσία ζήτηση κεφαλαίου για καθαρές ενεργειακές υποδομές. Αιωλική, ηλιακή, πυρηνική, αποθήκευση, έξυπνα δίκτυα. Ταυτόχρονα, η επανάσταση της τεχνητής νοημοσύνης δημιουργεί ζήτηση ηλεκτρισμού που θα εκραγεί, τα κέντρα δεδομένων απαιτούν ποσότητες ενέργειας που πολλοί δεν έχουν ακόμα ενσωματώσει στις προβολές τους. BlackRock Orientations 2026.
Η Τάφνη παραμένει δομική τάση ανάπτυξης, με ευκαιρίες που επεκτείνονται πέρα από τις μεγάλες κεφαλαιοποιήσεις προς υποδομές και πρώτες ύλες. Η Τάφνη επεκτείνεται προς υποδομές και πρώτες ύλες. Η BlackRock, ο μεγαλύτερος διαχειριστής περιουσιακών στοιχείων στον κόσμο, λέει ρητά ότι οι ευκαιρίες που συνδέονται με την Τάφνη επεκτείνονται πλέον στις υποδομές και στις πρώτες ύλες. Αυτό δεν είναι ηχηρή διατύπωση, είναι επανατοποθέτηση θέσης. Γιατί για να εκπαιδεύσεις μοντέλα Τάφνη, για να τρέξεις κέντρα δεδομένων, για να τροφοδοτήσεις την ανάπτυξη των υπηρεσιών cloud, χρειάζεσαι ηλεκτρισμό. Πολύ ηλεκτρισμό. Και αυτός ο ηλεκτρισμός πρέπει να προέρχεται από κάπου. Οι εταιρείες που μπορούν να παρέχουν καθαρή, αξιόπιστη και μεγάλης κλίμακας ενέργεια είναι δομικά καλά τοποθετημένες για την επόμενη δεκαετία, ανεξάρτητα από τις βραχυπρόθεσμες πολιτικές συγκυρίες. Έκτο κεφάλαιο. Υποδομές ως νέα προτεραιότητα. Οι θεσμικοί επενδυτές εστιάζουν ιδιαίτερα στις υποδομές, θεωρούμενες ελκυστικές από το 61% των επενδυτών λόγω ευθυγράμμισης με τους μακροχρόνιους στόχους βιωσιμότητας. 61% των μεγάλων θεσμικών βρίσκουν τις υποδομές ελκυστικές. Αυτό δεν είναι παροδικό ενδιαφέρον. Είναι δομική κατανομή που αντικατοπτρίζει βαθιά λογική κύκλου. Γιατί οι υποδομές προσελκύουν τόσο θεσμικό κεφάλαιο. Πρώτον, γιατί έχουν χαρακτηριστικά απόδοσης που αντιστοιχούν στο μακροπρόθεσμο προφίλ των μεγάλων θεσμικών. Οι υποδομές παράγουν σχετικά προβλέψιμες ταμειακές ροές σε μεγάλα χρονικά ορίζοντα. Τα διόδια αυτοκινητοδρόμων, οι τιμολογήσεις ενέργειας, τα τέλη αεροδρομίων έχουν προβλεψιμότητα που λίγα χρηματοοικονομικά στοιχεία μπορούν να εξισώσουν. Δεύτερον, γιατί προσφέρουν φυσική προστασία από τον πληθωρισμό. Τα συμβόλαια υποδομών συχνά περιλαμβάνουν ρήτρες αναπροσαρμογής για τον πληθωρισμό. Όταν οι τιμές ανεβαίνουν, τα έσοδα υποδομών ακολουθούν, αυτό ακριβώς αναζητούν τα συνταξιοδοτικά ταμεία με υποχρεώσεις πληρωμής αναπροσαρμοσμένες για πληθωρισμό. Τρίτον, γιατί οι ανάγκες υποδομών στην Ευρώπη είναι τεράστιες και υποχρηματοδοτημένες εδώ και δεκαετίες. Τα σιδηροδρομικά δίκτυα, οι ενεργειακές υποδομές, τα ψηφιακά δίκτυα, οι υδάτινες υποδομές, όλα απαιτούν σημαντικές επενδύσεις που οι δημόσιοι προϋπολογισμοί δεν μπορούν να χρηματοδοτήσουν μόνοι τους. Έβδομο κεφάλαιο. Η Ελλάδα σε αυτό το τοπίο, ακίνητα, τουρισμός, ανανεώσιμες πηγές. Τώρα θέλω να μιλήσω για την Ελλάδα συγκεκριμένα, γιατί τα δεδομένα αποκαλύπτουν μια εικόνα που είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσα από όμικρον με τόνο, τι υποδηλώνει η δημόσια συζήτηση. Σύνολο ξένων επενδύσεων στην Ελλάδα το 2025, 8,6 ευρώ δις. Παρά τη μείωση των ΑΕ σε ακίνητα σε 1,46 ευρώ δις. Μείον 24% λόγω μεταρρυθμίσεων Golden Visa. 8,6 ευρώ δισεκατομμύρια συνολικών ξένων επενδύσεων. Ακόμα και με τη μείωση στα ακίνητα, το συνολικό μέγεθος παραμένει εντυπωσιακό. Και σημαντικό, η μείωση στα ακίνητα αντικατοπτρίζει μεταρρύθμιση, αύξηση κατώτατων ορίων για Golden Visa, που στοχεύει στη βελτίωση της ποιότητας των επενδύσεων, όχι στη μείωσή τους. Οι τιμές των κατοικιών στην Αθήνα και την ευρύτερη Αττική αναμένεται να υπεραποδώσουν του εθνικού μέσου όρου το 2026, παραμένοντας τα πιο ρευστά και ανθεκτικά τμήματα της ελληνικής αγοράς. Η αύξηση τιμών στην Αθήνα αναμένεται γύρω στο 4 έως 6% για το έτος. Αποδόσεις ενοικίων στο 4,5 έως 8% ανάλογα με τοποθεσία και μέγεθος ακινήτου. 4 έως 6% αύξηση τιμών στην Αθήνα για 2026. Αποδόσεις ενοικίων 4,5 έως 8%. Σε ένα ευρωπαϊκό περιβάλλον όπου πολλές αγορές ακινήτων αντιμετωπίζουν στασιμότητα ή πίεση από υψηλά επιτόκια, αυτά είναι εξαιρετικά αριθμητικά. Από το Σεπτέμβριο του 2025, οι τιμές κατοικιών όχι μόνο ανέκαμψαν πλήρως από την οικονομική κρίση, αλλά κινήθηκαν αποφασιστικά πάνω από το ανώτατο επίπεδο του 2008. Από τον πυθμένα του 2017, οι αξίες έχουν αυξηθεί κατά 86%, επιβεβαιώνοντας έναν διαρκή ανωδικό κύκλο και όχι μια προσωρινή ανάκαμψη. 86% αύξηση από τον πυθμένα 2017. Αυτό είναι ένας από τους ισχυρότερους κύκλους ανάκαμψης ακινήτων στην Ευρώπη την τελευταία δεκαετία. Τρεις τομείς οδήγησαν τις περισσότερες εισρωές: τουρισμός, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και ακίνητα. Η τροχιά επιταχύνεται το 2025 και 2026 καθώς η Ελλάδα ολοκληρώνει τις εκταμιεύσεις του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαμψης. Τουρισμός, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ακίνητα. Αυτοί οι τρεις τομείς σχηματίζουν την ελκυστικότητα της Ελλάδας ως επενδυτικού προορισμού και αντικατοπτρίζουν ακριβώς τους τομείς που τα στοιχεία των Nataxas και BlackRock εντοπίζουν ως δομικά ελκυστικούς παγκοσμίως. Σύμφωνα με την Eurobank, επενδύσεις αξίας 32 ευρώ δις. Σε υποδομές και ακίνητα,
ενέργεια και αποκαρβωνοποίηση, τηλεπικοινωνίες και ψηφιακές αναβαθμίσεις, τουρισμό και μεταποίηση αναμένεται να οδηγήσουν την οικονομική ανάπτυξη στην Ελλάδα μέχρι το 2030. 32 δισεκατομμύρια επενδύσεων έως 2030. Σε υποδομές, ενέργεια, ψηφιακή τεχνολογία, τουρισμό, μεταποίηση. Αυτό δεν είναι η Ελλάδα της κρίσης. Είναι η Ελλάδα ενός επενδυτικού κύκλου που μόλις αρχίζει. Η Ελλάδα το 2025, από ιστορία κρίση σε επενδυτική ιστορία. Η χώρα έχει ανακτήσει επενδυτική βαθμίδα από όλους τους μεγάλους οίκους αξιολόγησης και προσελκύει ανανεωμένο ενδιαφέρον σε τομείς από τον τουρισμό και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας έως την τεχνολογία και την άμυνα. Από ιστορία κρίση σε επενδυτική ιστορία. Αυτή η φράση συνοψίζει τη μετατόπιση που η Ελλάδα βίωσε και που πολλοί εξωτερικοί παρατηρητές δεν έχουν ακόμα πλήρως ενσωματώσει. 8ο κεφάλαιο. Οι ευκαιρίες που το ευρύ κοινό δεν έχει ακόμα εντοπίσει. Επιστρέφω τώρα στην ερώτηση που άφησα ανοιχτή από την αρχή. Τι βλέπουν οι έξυπνοι επενδυτές που η πλειοψηφία αγνοεί? Βλέπουν ότι ο κύκλος υπεραπόδοσης της Αμερικής, που διήρκεσε περισσότερο από μια δεκαετία, δείχνει σημάδια πλατό. Οι αμερικανικές αποτιμήσεις βρίσκονται σε επίπεδα που απαιτούν συνέχεια εξαιρετικής ανάπτυξης για να δικαιολογηθούν. Όταν οι σχετικές αποτιμήσεις δεν ευνοούν πλέον τις ΗΠΑ, οι μεγάλες γεωγραφικές εναλλαγές γίνονται λογικές. Βλέπουν ότι η υποδομή, φυσική, ενεργειακή, ψηφιακή, είναι σε έλλειμμα σε όλο τον κόσμο μετά από δεκαετίες δημόσιας υποχρηματοδότησης. Και ότι αυτό το έλλειμμα δημιουργεί δομική μακροχρόνια ζήτηση για ιδιωτικό κεφάλαιο. Βλέπουν το χρυσό στοιχείο σταθεροποίησης σε ένα σύστημα υψηλού δημόσιου χρέους. Τα ιδιωτικά περιουσιακά στοιχεία ως πηγή απόδοσης σε έναν κόσμο όπου οι εισηγμένες αγορές θα είναι πιο ασταθείς. Και για την Ελλάδα ειδικά, βλέπουν μια χώρα που έχει κάνει τη διαδρομή από πρόβλημα σε ευκαιρία, με ακόμα σχετικά χαμηλές αποτιμήσεις σε σύγκριση με ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, με ισχυρές δομικές ροές σε τουρισμό και ακίνητα και με ένα επενδυτικό κύκλο 32 δισεκατομμυρίων που μόλις ξεκινά. Το κεφάλαιο, τα πιο συνηθισμένα λάθη. Θέλω να μιλήσω άμεσα για τα λάθη που παρατηρώ συχνότερα στους Έλληνες αποταμιευτές. Το πρώτο λάθος είναι η σύγχυση αποταμίευσης με επένδυση. Οι Έλληνες αποταμιεύουν, αλλά μεγάλο μέρος αυτής της αποταμίευσης παραμένει σε τραπεζικές καταθέσεις που αποδίδουν κάτω του πληθωρισμού. Η αποταμίευση είναι απαραίτητη. Η επένδυση είναι αυτό που μετατρέπει την αποταμίευση σε πλούτο μακροπρόθεσμα. Το δεύτερο λάθος είναι η γεωγραφική συγκέντρωση. Η πλειοψηφία των Ελλήνων αποταμιευτών επενδύουν κυρίως σε ελληνικά ακίνητα και ελληνικές καταθέσεις, που είναι φυσιολογικό, αλλά δημιουργεί συγκέντρωση κινδύνου. Ένα παγκοσμίως διαφοροποιημένο χαρτοφυλάκιο, με εκθέσεις σε ΗΠΑ, Ευρώπη, Ασία, μειώνει αυτή τη συγκέντρωση. Το τρίτο λάθος είναι η βραχυπρόθεσμη αντίδραση. Τα χρηματοοικονομικά μέσα παράγουν συνεχώς νέα. Κάθε απόφαση κεντρικής τράπεζας, κάθε πολιτικό γεγονός, κάθε διακύμανση νομίσματος δημιουργεί τίτλους που φαίνονται επίγοντες. Αλλά οι επενδυτικές αποφάσεις σε μακροπρόθεσμα περιουσιακά στοιχεία δεν πρέπει να βαθμονομούνται σε βραχυπρόθεσμα δεδομένα. Το τέταρτο λάθος είναι η υποαξιοποίηση των διαθέσιμων φορολογικά αποδοτικών εργαλείων. ETF που καλύπτουν παγκόσμιες αγορές, ασφαλιστικά επενδυτικά προϊόντα, αμοιβαία κεφάλαια, αυτά τα εργαλεία είναι σήμερα προσβάσιμα από κάθε Έλληνα επενδυτή με μέτριο εισόδημα και προσφέρουν πρόσβαση σε αυτές τις δομικές τάσεις. 10ο κεφάλαιο. Τι βλέπουν ήδη οι έξυπνοι επενδυτές? Κλείνω με αυτό που θεωρώ την πιο βαθιά εκτίμηση ολόκληρης αυτής της ανάλυσης. Τα σημαντικότερα κινήματα κεφαλαίων δεν ανακοινώνονται. Δεν εμφανίζονται στους τίτλους. Δεν σχολιάζονται στις ειδήσεις την ώρα που συμβαίνουν. Εντοπίζονται μόνο από αυτούς που κοιτούν τα δεδομένα, όχι τα ρεπορτάζ, αλλά τα δεδομένα και που έχουν το πλαίσιο ανάλυσης για να διαβάσουν αυτό που σημαίνουν. Η μελέτη νέη τάξας δείχνει ότι 74% των μεγάλων θεσμικών αναμένουν διόρθωση, μειώνουν αμερικανικές μετοχές, αυξάνουν ευρωπαϊκές, επενδύουν σε υποδομές. Αυτό δεν είναι πανικός. Είναι μεθοδική επανατοποθέτηση βασισμένη σε ανάλυση κύκλου. Τα δεδομένα για την Ελλάδα δείχνουν 8,6 δις. Συνολικών ξένων επενδύσεων 32 δις. Αναμενόμενων επενδύσεων έως 2030, αποδόσεις ενοικίων 4,5 έως 8%, αύξηση τιμών ακινήτων 4 έως 6% στην Αθήνα, τουρισμό που σπάει ρεκόρ. Αυτό δεν είναι η Ελλάδα της κρίσης. Είναι η Ελλάδα ενός νέου επενδυτικού κύκλου. Και αυτοί που το βλέπουν τώρα, πριν γίνει ευρύτερα κατανοητό, έχουν το πλεονέκτημα του χρόνου. Ο χρυσός ως σταθεροποιητής. Οι υποδομές ως δομικό θέμα. Η Ευρώπη ως γεωγραφική επανατοποθέτηση.
Η Ελλάδα ως αγορά που μεταβαίνει από πρόβλημα σε ευκαιρία. Το παγκοσμίως διαφοροποιημένο χαρτοφυλάκιο ως η βάση που ελαχιστοποιεί τον κίνδυνο συγκέντρωσης. Αυτά βλέπουν ήδη οι πιο έξυπνοι επενδυτές. Εγγραφείτε στο ήσυχο κεφάλαιο τώρα αμέσως αν αυτό το βίντεο άλλαξε τον τρόπο που βλέπετε τις κινήσεις κεφαλαίων και τη διαφορά μεταξύ αυτών που ενεργούν νωρίς και αυτών που αντιδρούν αργά. Ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, γράψτε επένδυση στα σχόλια. Ενώ η πλειοψηφία συζητά το παρόν, κάποιοι ετοιμάζονται ήδη για την επόμενη δεκαετία. Έχουν μετακινηθεί.